Καλημέρα σας αγαπητές φοιτήτρες και φοιτητές. Αυτό είναι το πρώτο από 2 συνεχόμενα βίντεο που θα σας δείξει πώς να δημιουργήσετε ένα σκριπτάκι με το οποίο θα μπορείτε να αυτοματικά να δημιουργήσετε ένα text grid με λωρίδα επισημείωσης που έχει αριθμημένες τις φράσεις και τις παύσεις του ηχητικού αρχείου. Για να φτιάξουμε αυτό το σκριπτάκι, πριν το τρέξουμε, θα πρέπει να ικανοποιήσουμε 2 προϋποθέσεις. Το ένα είναι να έχουμε το PRAT εγκατεστημένο στον υπολογιστή μας και το δεύτερο είναι να έχουμε πρόσβαση στο e-class του μαθήματος διαλεκτολογία. Οπότε, ξεκινάμε ακριβώς από αυτό το κομμάτι, συνδεόμαστε με το e-class του μαθήματος διαλεκτολογίας και στα πολυμέσα υπάρχει μέσα η πληροφορία που θα πρέπει να αντιγράψουμε στο σκριπτάκι για να τρέξει. Η πληροφορία εδώ πέρα είναι σε μορφή TXT. Δεν μπορούσα να ανεβάσω αρχείο που να είναι exempt, οπότε αναγκαστικά το αρχείο που υπάρχει στα πολυμέσα είναι ένα TXT αρχείο. Ανοίγουμε λοιπόν αυτό το TXT αρχείο και όλη την πληροφορία που βλέπουμε εδώ πέρα μέσα θα πρέπει να την αντιγράψουμε και να την σώσουμε μέσα σε ένα σκριπτάκι που θα δημιουργήσουμε από το PRAT. Οπότε αυτή τη στιγμή εγώ προχωράω στην αντιγραφή αυτών των δεδομένων, άρα κάνω αντιγραφή, μικραίνω αυτό το παράθυρο, πηγαίνω στο PRAT, ανοίγω το PRAT και από το υπομενού που βρίσκεται στο PRAT Objects, από το πρώτο υπομενού, επιλέγω το New PRAT Script. Δημιουργείται αυτός ο χώρος όπου πάω εδώ πέρα και εδώ ζητάω να γίνει η επικόλληση της πληροφορίας που έχω αντιγράψει από το αρχείο που υπάρχει στα πολυμέσα. Προχωρώ στην αποθήκευση αυτού του script και το σώζω με ένα συγκεκριμένο όνομα. Θα μπορούσα να το πω Mark Phrases and Poses with Progressive Numbers for Windows, μόνο που δεν είναι TXT, είναι PRAT και αποθηκεύω πια αυτό το script και τώρα έχω έτοιμο το σκριπτάκι για να μπορέσω να προχωρήσω στην δημιουργία αυτού του text grid που θα έχει μία λωρίδα επισημείωσης που με αριθμημένες τις φράσεις και τις παύσεις. Το πώς θα τρέξουμε το σκριπτάκι θα σας το δείξω στο αμέσως επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.